Κάτσε, σας παίρνω τώρα, Σας παίρνω. Πάρε μας. Πέστε και που είσαστε, να μην μιλάω μόνος μου. Στο μοναστήρι της Έλλονας. Τώρα πάμε να δούμε τα μπαλκόνια. Να δούμε από τα μπαλκόνια. Ο Θεός είναι παντού σε κάθε τόπο. Έτσι γράφει. Εκεί. Τέτοιο ένα από το πορτοχέρι και είχε μείνει ζαβό. Είχε βγάλει δύο Μιχάλης, ξαδέρφους. Τι εννοείς, τι τέτοιο? Ένα δικό του και ένα δικό μου. Το δικό μου όπως το βάλει με τη ζαβό ήταν ένα πράγμα. Να πάλι μου. Ένα δημοτικό. Εκείνο που έχει στη γωνία του μεγάλα, Και το έχεις αγοράσει. Ναι. Έχουν πάρει βιβλάκι μικρό. Φύτεψε με πάρει βιβλάκι. Πες το. πάρε και τη φίλη μας στην κάτω. Ξεοχτήκαν εδώ και θέλουν να το πάρουν. Δεν μπορούσαν να το φτιάξουν. Είναι εθιμένοι πάνω σε βράχο πάντως. Οι λάχμανες τις στέμπονται πάρα πολύ. Και όχι μόνο οι λάχμανες, και όλη η περιοχή εδώ της κοινωνίας γενικώς. Εμείς μάλιστα εδώ στην περιοχή μας, ήρθατε από εδώ, από τη Λεωνίδη, ήρθατε. Είχατε σε ένα χωρίο που σου λέγανε η αρχαία δωρική. Η οποία εμείς όταν λέμε, όταν δούμε ένα κακό ή ένα τύχημα, λέμε στους αίωνοι, φτάσει αίωνα. Αυτή είναι η πρώτη επίκτηση που θα κάνουμε εμείς στις άκονες. Δεν λέμε Αγίου Νικόλα, Αγία Βοηθεία, ούτε Παναγία Βοηθεία. Στους αίωνοι, φτάσει αίωνα. Αυτό είναι στους αιώνια, φτάσει αίωνα. Είναι η επίκτησή μας που εμείς στις άκονες αυτό εδώ. Και η δική μας. Βέβαια μετά το κακό που έγινε εδώ πάνω στις Σκοπές, ερχόμαστε εμείς οι ιερείς, είμαστε ιερείς των οποίων δηλαδή τρεις μοναχές, οι οποίες είναι υπέργυρες. Δεν μπορούν να προστατεύσουν. Και ερχόμαστε εμείς οι ιερείς της περιοχής την εβδομάδα. Είμαστε δύο. Ο ένας είναι λειτουργός, ο άλλος είναι λειτουργός. Σήμερα λειτουργεί το πρωί. Ήρθα χθες το μεσημέρι. Κανονικά πρέπει αυτό το Σάββατο μεσημέρι, γιατί δεν έχει κόσμο μισοβδόματα, θα φύγουν ένα στον άλλο. Και υπάρχει ένας της ασφαλείας. Ποιος ο πρόσωπος είναι υπεύθυνος της ασφαλείας. Δουλεύουν την ασφάλεια μέσα στο μοναστήρι. Εμείς ερχόμαστε απλώς σαν λειτουργεί όλο το χρόνο, μια εβδομάδα το. Ερχόμαστε με την εβδομάδα δηλαδή. Και μετά από εκεί υπάρχει τον Αύγουστο, επειδή έχει πολλή κίνηση πολύ χρόνο, του καλή ώρα εσείς. Είμαστε με την ημέρα. Κάθε μέρα. Και το Αύγουστο λειτουργούμε συνέχεια. Όλες τις μέρες, του Μουτιές, περιμένουμε. Τώρα όχι, έχουμε και εγώ, από τον Τυρό. Λέω πέρασε κάτι. Τι θα δώσουμε μεσημέρι, δεν είμαστε στην συνεργασία μου σήμερα. Θα πάω κάτω, θα μην να ξαναίμαστε. Δεν είναι άδειο για απλώς καλή που τα κενά, με θέλοντας και τα καλή μου. Απλώς βοηθάμε την κατάσταση στην Ακαδημία. Γιατί είναι επικίνδυνη η κατάσταση, δεν προστατεύει το μοναστήρι. Δεν μπορεί να ελεγχθεί ο χώρος του μοναστήριου. Επειδή είχαν γίνει κι άλλες αποφάσεις αντιλιάδες. Σήμερα κοιτάξτε, δεν υπάρχει τόσο ιερό, δεν ξέρω αν το διαβασιμένα. Πώς έχει πολλό πέρα. Στην Τζούλα έχεις πέβανε γιατί. Για ένα. Τι να έχει. Έτσι είναι η γη. Έχω χρόνια να πάω στην Τζούκα. Μπορώ να σου πω και πιο... Ναι, είναι πιο... απότομο είναι. πιο διπλό. Γιατί δεν βλέπει κόρη, δεν βλέπει. Ναι, να μπαίνει και στο... Ναι, και
Θα τις πεις στο YouTube να μπαίνεις. Και όπου να κάνεις κρεμασμένα... Ενίσχυση της Εκκλησίας. Να κάνουμε. Αυτές οι φωτογραφίες είναι πιο ωραίες. Στο Ευαγγέλιο σταμάταμε αυτό και άλλοι να σας φωτογραφίσω όλους μαζί. Μου φύγανε. Πήγαν όλοι, Εγώ θα το δείτε στο ίντερνετ. Και το βρήκε μετά. Ναι. Πάμε λίγο να φύγουμε μαζί. Να μην είναι αυτό το πράγμα να... Στα ίδια Δεν το βάζεις με εκείνο το τέτοιο του σώματος που έχουμε. Όχι το κομμάτι. Σαν σερβέλι μωρέ που είναι. Γράφω τις τροφές. Ένα στρογγυλό. Τα ίδια. Να τραβήσει εκεί το στένεμα. Το στένεμα ποιο, εκεί κάτω. Μανούβρα που έγινε. Α, ναι, εκεί καλά ήσουν ήρωας. Κράτησες. Τραβάσω αγώνια το βασιλάκι τώρα. Βρήκα και μια χαμογελαστή. Είδες, πες πως κάνουν τζίτσικες. Δηλαδή πως θα γελάσουν. Να λες ανέκδοτα να γελάνε. Ναι, Μην μας φιτιλές εσύ. Μην μας φιτιλές εσύ. Εγώ θα βάλω κραγιόν και μετά θα με γραμμίσει. Θα σε με πέσω πολύ. Εγώ σου παραστρώνω. Είναι από αυτή τη σειρά εγώ. Εδώ. Από αυτή εδώ. Ο Βασίλης.
Το προηγούμενο τραγούδι ήταν αφιερωμένο στη γυναίκα μου τη Βούλα. Ξύπνα περδικομάτα μου ήρθα στο μαχαλά σου, γιατί ο μαχαλάς της μαμάς της, της χορεμένες, ήταν το χωριό αριστερά μας, ο Βρονταμάς Λακωνίας. Μπράβο, μπράβο. τελευταία στιγμή με μπέρδεψε. Αύριο το πρωί, 8 με 10 έρχονται να με συνδέσουν.